μηδόνες. Αδειάσανε οι γεμιστήρες και οι ζωτελαμόνες. Απέναντι από μισθοφόρες λεγεώνες, παραγωγούς δαβάδες και MC's πόρνες. Απόψε ηχούνε του πολέμου οι κόρνες. Διάλεξε πλευρά, άρρωστη πλευρά. Κι όσο ο μαλάκας μετράει τα μέτρα, του παίρνω τα μέτρα. Ο Τζίμιτζης καλύζει τα ονόματα στην πέτρα. Τζόι μόλις η καμπάνα χτυπήσει τα πτώματα φέρτα. Λάκκος κάβο βαθύ, οικογενειακό να χωράνε όλοι μαζί. Τους πετάω με φαγάνα μέσα όπως οι Ναζί. Τους Εβραίους, νιώσε τη γεύση του πέους. Αφού είχατε την αίσθηση του χρέους να κρατήσετε τη φάση ζωντανή. Τι, το κάνα μαγαζί, ίσα ίσα φουζί. Με αναπνοή τεχνητή, άρρωστη τεχνική, πάντα επιθετική. Όσο η φάση σας παραμένει εμετική, εμείς θα είμαστε λιγάκι πιο εκεί, παρατηρητικοί. Πίσω από τη διόπτρα στραμμένα πάνω σας τα όπλα. Μη μου πεις ότι δεν στόπα, είσαι κότα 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 σοπα. Και στο νόημα δεν μπήκες μπέκα, αλλιώς την μπέκα. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Τι έφερε η ομάδα ειδικών αποστολών, επέστρεψε, ναι, ναι. Είναι το hip-hop της Παπάφη, ώρα να ανάψουνε οι μπάφοι. Είναι και πάλι το συνάφι, σαν ξηράφι κόβει πίσω από το black light. Ακραίος απειράτικο site, μένει στη μνήμη σου σαν gigabyte, alright. 2010, άντρας ή γυναίκα, ό,τι κι αν είσαι κάνε του μπέκα. Για θα σε στείλω να γνωρίσεις το ρέκα, να τσιμπουκώσεις το μπρέκα. Κάτι σαν καραμπόλα από πανάκριβη στέκα στο βίνο. Στριβοπίνω, παίρνω βίνο, χωνοχύνω και σε στείνω για εκτέλεση. Βγήκες απ' το κάγκελο μα είχες και απέλαση. Ο Τζίμι θα σε στείλει, έχει μεγάλο ταλέντο στα χείλες. Ή απλώς τα κουνάς σαν τους μίλι βανίλα. Λόνα άρρωστο πύλη με σουλτανίνα στα φίλη. Γιατί δεν είμαστε φίλοι, ούτε λάτσα σκύλι. Είμαστε τα γιάζια που σου σβήνουν το καντήλι. Σαν τον πύλη, σάικο σάτο σαν κομπίλι. Με τσαντάκι του σπορτμπίλι θα σε κάνουμε ρεζίλι και σκόνη για να σε πιούμε. Τι να πεις και τι να πούμε, υστερείς δεν υστερούμε. Πώς να συγκριθούμε μου λες, μόνο αν συγκρίνουμε ψωλές. Και πάλι θα χάσεις, πώς να με πιάσεις. Ισονιάρχος ή μονάσεις, μη διστάσεις. Τα κουπλές σου να πετάξεις και να ράξεις αλάνι. Εδώ στο άρρωστο λιμάνι, αμάνα μάνα μάνα μάνι. Βαφτίζω τους MC στον Ιορδάνη, σαν τον πρόδρομο το Γιάννη. Μάνι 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 ντου, εσύ και όλο σου το κρού θα προσκυνάς στο μάνι του. Είμαι ατού και πασπαρτού, μπαίνω παντού όπως η μπόχα του ασβού. Κάθε χαζού κουτσουρεμένο 20€ ζουζού. Λυρικός λιζεραζού και όχι φομπιζού. Και σαν και σένα βυζιτού, γιατί πληθήκαμε στο αίμα του αμνού. Σε τελετές παγανισμού, σαν ακραίες μεθόδους αυνανισμού. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Τι έφερε η ομάδα ειδικών αποστολών, επέστρεψε, ναι, ναι. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Άρρωστη πλευρά, 2010. Κάτσε καλά στην καρέκλα και τσέκαρε. Τι έφερε η ομάδα ειδικών αποστολών, επέστρεψε, ναι, ναι.